Πρόγραμμα αεραγωγών μάθημα 1. Ξεκίνημα μιας νέας μελέτης. Από το μενού επιλέγουμε μελέτες και στη συνέχεια μελέτες. Εμφανίζεται η φόρμα μελέτες, την οποία μπορούμε να ρυθμίσουμε όπως εμείς θέλουμε στην οθόνη μας. Η φόρμα αποτελείται από δύο μέρη. Αριστερά βλέπουμε ότι η βιβλιοθήκη μελετών απαρτίζεται από μια σειρά από μελέτες. Για να προσθέσουμε μια καινούργια μελέτη στη βιβλιοθήκη, κάνω δεξί κλικ εδώ και από το μενού που έρχεται επιλέγω μια μελέτη. Προσθέθηκε στη βιβλιοθήκη των μελετών η μελέτη νούμερο 2, δεξί κλικ πάλι και την μετονομάζω η μελέτη μου. OK. Στη συνέχεια βλέπω ότι τα στοιχεία της συγκεκριμένης μελέτης είναι οργανωμένα σε 1, 2, 3, 4, 5 καρτέλες. Αρχίζω λοιπόν και εισάγω τα στοιχεία του πελάτη μου, τη θέση του έργου, τη διεύθυνση και τα στοιχεία, τα ονόματα των μελετητών. Εδώ μπορώ να έχω μία σειρά από σχόλια με απεριόριστο αριθμό γραμμών ή γραμμάτων, όπου να αφήσω κάποια μηνύματα, τις εκκρεμότητες που έχω σχετικά με τη μελέτη ή αν θέλω να υπενθυμίσω σε κάποιο συνεργάτη μου τι να κάνει σε περίπτωση που συνεχίσει αυτό στη μελέτη. Στην καρτέλα μονάδες βλέπω ότι έχω μια πολύ μεγάλη ποικιλία από μονάδες από που μπορώ να επιλέξω πώς θα μετράω την ισχύ, το μήκος. Αυτό που έχει πολύ ενδιαφέρον σε ένα πρόγραμμα αεραγωγών είναι πώς θα μετράω την παροχή του αέρα και βλέπουμε ότι υπάρχουν οι κλασικές μονάδες CFM, κυβικά ή liter second. Αντίστοιχα η πτώση πίεσης. Στην καρτέλα διάφορα βλέπουμε μια σειρά από στοιχεία που έχουν να κάνουν περισσότερο με το υπολογιστικό μέρος των καναλιών και αναφέρονται περισσότερο στις τριβές στα κανάλια που μας προκαλούν τις πτώσεις πίεσης. Στην καρτέλα Reports βλέπω μια σειρά από παραμέτρους που έχουν σχέση με τις εκτυπώσεις που παράγει το πρόγραμμα, δηλαδή ποια θα είναι η πρώτη γραμμή, η επικεφαλίδα των reports. Και στην καρτέλα σχέδιο βλέπω πάλι μια σειρά από παραμέτρους που έχουν σχέση με το πώς θα σχεδιάζονται τα στρογγυλά κανάλια ή τα εύκαμπτα κανάλια. Και με τον τρόπο αυτό πρόσθεσα μια καινούργια μελέτη.